Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα λογότυπο. Εντελώς δωρεάν και πολύ γρήγορα. Θα μπούμε στο site logo.com. Γράφω λοιπόν εδώ logo.com και είναι αυτό. Και εδώ μπορούμε να συνεχίσουμε στα αγγλικά ή μπορούμε να επιλέξουμε εδώ επάνω να μας κάνει μετάφραση στα ελληνικά. Ας πούμε ότι έχουμε μια επιχείρηση που λέγεται Κόσμημα. Λέει να δημιουργήσουμε ένα λογότυπο. Δημιουργήστε ένα λογότυπο, πληκτρολογήστε ή επιλέξτε από τα παρακάτω. Να, το πρώτο και καλύτερο είναι κοσμήματα. Εισάγουμε και το σλόγγαν μας ή να διαλέξουμε κάποιο. Από εδώ ας διαλέξουμε το πρώτο και πάμε στο επόμενο. Και μας λέει τώρα τι είμαστε εμείς, ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης, κάποιος φοιτητής που κάνει κάποια εργασία, φαντάζομαι. Δεν γίνεται για το κέρδος, υπάλληλος, δάσκαλος, άλλο. Ας πούμε ότι είμαστε ο ιδιοκτήτης. Εδώ μας λέει να βάλουμε κάποιες λέξεις κλειδιά. Αυτές οι λέξεις κλειδιά θα βοηθήσουν, λέει, να βρουν τα κατάλληλα εικονίδια για το λογότυπό μας. Ναι, εδώ μας βγάζει λίγο περίεργα πράγματα. Πατάμε επόμενο, τα ελληνικά. Και εδώ βλέπουμε κάποια έτοιμα λογότυπα που μας λέει ότι μπορούμε να τα διαλέξουμε, αλλά ότι μπορούμε να επιλέξουμε κάποιο από αυτά και να το αλλάξουμε εντελώς, να βάλουμε και άλλα πράγματα ή να βγάλουμε κάποια πράγματα από αυτά. Επιλέγω αυτό. Εδώ μπορώ να αλλάξω τη γραμματοσυρά, αν δεν μου αρέσει. Υπάρχουν πολλές και διάφορες. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος των γραμμάτων με το συν και το πλην, ανάλογα τι θα πατάω, ή μπορώ και να γράψω εδώ μέγεθος. Εδώ είναι διαβαθμίσεις του χρώματος. Μου αρέσει πολύ αυτό. Μπορούμε να το κάνουμε και σε κόκκινο διαβαθμίσεις. Μπορούμε να το κάνουμε και σε ενιαίο χρώμα. Θα επιλέξω αυτό που ήταν γιατί μου αρέσει. Εδώ μας λέει αν θέλουμε να βάλουμε κάποιο εφέκι στο κείμενο, σκιά, περίγραμμα ή να το κάνουμε καμπύλη, έτσι ας πούμε. Δεν μου αρέσει. Πατάω αφαίρεση καμπύλης. Εδώ τι είναι το κατάλληλο για όλους. Μας βάζει μια γραμμή. Ξαναπατάω και φεύγει. Εδώ μπορώ να το δω με άλλα χρώματα. Εδώ μπορούμε να πάμε το κείμενο μας στο κέντρο, αριστερά ή δεξιά. Μπορούμε να κάνουμε, εδώ αυτή τη στιγμή είναι κεφαλαίο όλα τα γράμματα, αλλά μπορούμε να κάνουμε το πρώτο κεφαλαίο και τα άλλα μικρά ή να τα κάνουμε όλα μικρά. Εγώ προτιμώ όλα μικρά. Και πάμε στα στοιχεία. Εδώ υπάρχουν διάφορα πραγματάκια που μπορούμε να βάλουμε. Θα μπορούσαμε να βάλουμε κολλιέ και σκουλαρίκια. Δεν μου αρέσει. Πατάω τον γάδο. Υπάρχουν πάρα πολλά εικονίδια. Μπορούσαμε να βάλουμε ένα αστεράκι στην αρχή. Ας γράψουμε εδώ επάνω αστέρι. Δεν το δέχεται. Ας γράψουμε λοιπόν star. Για να μας βγάλει ένα αστεράκι στα αγγλικά. Έχουμε εδώ πολλά και διάφορα. Ας πάρουμε αυτό. Ναι. Και ας το βάλουμε κάπου εδώ μπροστά. Να δούμε και αυτό. Αυτό είναι πιο ωραίο για μένα. Είναι στο ίδιο χρώμα που είναι στην αρχή εδώ, το κάπα. Μπορώ να το αλλάξω βέβαια χρώμα. Όπως είναι επιλεγμένο, να το κάνω ό,τι χρώμα θέλω. Να το κάνω μόβ, ας πούμε, που είναι το τελευταίο. Το πάω λίγο πιο δεξιά, το κόσμημα, τη λέξη κόσμημα και το ίδιο και το αστεράκι. Μας δείχνει μια γραμμή ότι το έχουμε κεντράρει. Τώρα θα μπορούσαμε να βάλουμε και κάποιο δαχτυλιδάκι, κάτι. Γράφω ring, που σημαίνει δαχτυλίδι, και θα βάλω ένα δαχτυλίδι. Για να το δω, πήγε πάνω. Όχι, μου αντικατέστησε το αστέρι επειδή το είχα επιλεγμένο. Πατάω το τοξάκι και αλλάζει και ξαναγίνεται το αστεράκι. Πάμε και επιλέγουμε ένα δαχτυλίδι. Αυτό είναι αρκετά μεγάλο. Για να το μικρύνουμε, πατάμε το ποντίκι ενώ είμαστε στη δεξιά πάνω γωνία ή θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε άλλη γωνία και ενώ έχω κρατημένο το κουμπί το μικραίνω. Θέλω να το βάλω εδώ και να φαίνεται αντί για όμικρο. Αφού έχουμε φτιάξει το λογότυπό μας, μπορούμε βέβαια να δούμε πώς θα είναι το λογότυπο, αν πίσω δεν έχει λευκό, να επιλέξουμε δηλαδή φόντο διαφορετικό και να το εφαρμόσουμε. Μπορούμε το βλέπουμε εδώ σε άλλα χρώματα. Ίσως να πάμε αυτό εδώ λίγο πιο κοντά. Ναι, που φαίνεται λίγο μακριά και άσχετο. Από εδώ μπορώ να βάλω κείμενο. Πατάω εδώ, προσθήκη επικεφαλίδας, το επιλέγω και γράφω ό,τι θέλω. Τα ελληνικά. Δεν το θέλω. Πατάω τον κάδο και φεύγει. Ή να επιλέξω κάτι από εδώ, ας πούμε ότι θέλω αυτό, κάπως έτσι.
και από εδώ τις γωνίες να το μεγαλώσω. Να το μεγαλώσω και να πιάνει από τη μια άκρη ως την άλλη. Δεν το θέλω, το επιλέγω και πατάω delete. Και πηγαίνω παρακάτω. Εδώ είναι τα επίπεδα. Είναι ποιο βρίσκεται πάνω από τι. Αν είχαμε κάτι, εμείς αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάτι πάνω σε άλλο. Αν μια εικόνα είναι πάνω σε άλλη, εδώ φαίνονται. Μπορούμε να αλλάξουμε τη σειρά που αυτά βρίσκονται πατώντας εδώ. Τώρα εδώ μας δείχνει τι έχουμε κάνει πριν, την ιστορία, και μπορούμε να το επιλέξουμε και να φέρουμε, ας πούμε ότι το μετανιώσαμε. Φέρνουμε αυτό. Αντί να πατάμε το τοξάκι για να επιστρέψουμε, φέρνουμε αυτό για να το δούμε μήπως έτσι ήταν καλύτερα. Και μετά μπορούμε να κάνουμε μια προεπισκόπηση, πώς θα φαίνεται το λογότυπό μας σε ένα μπλουζάκι, πώς θα φαίνεται σε μια κούπα, πώς θα φαίνεται στο κατάστημά μας, πώς θα φαίνεται στην κάρτα μας. Πατάμε λήψη λογότυπου. Δημιουργήστε αυτή την επωνυμία. Ας γράψουμε δημιουργήστε. Πατάμε συνέχεια με Google και μπαίνουμε με το λογαριασμό μας Google. Συνεχίστε. Μας λέει αν θέλουμε να πληρώσουμε για να έχουμε περισσότερες δυνατότητες. Παραλείπω. Πατάω εγώ. Παραλείπω. Δεν θέλουμε ιστοσελίδα. Παραλείπω. Επιμένει να προσπαθεί να μας πουλήσει διάφορα. Και πάμε εδώ δωρεάν για προσωπικά έργα. Και μετάβαση στο kit μάρκας. Λογότυπα, και εδώ παίρνουμε όποιο λογότυπο θέλουμε. Θέλουμε έγχρωμο λογότυπο υψηλής ανάλυσης. Αυτό θα έχει λευκό πίσω. Χρώμα λογότυπο υψηλής ανάλυσης σε διαφανές φόντο. Μας δείχνει και ποια είναι τα χρώματά μας. Εγώ θα επιλέξω να πάρω αυτό. Λήψη. Μας λέει εδώ σε PNG. Ναι, γιατί τα άλλα πρέπει να πληρώσουμε. Και πατάω λήψη. Το λογότυπο σας κατεβαίνει και το λογότυπό μου ήρθε εδώ. Και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όπου θέλουμε. Είναι στις λήψεις μου πλέον. Το ανοίγω και βλέπω το λογότυπό μου. Αν σου άρεσε, κάνε μου like, κάνε εγγραφή στο λογαριασμό μου και θα τα πούμε σύντομα. Γεια!